Τα καταφέραμε. Ξεκινήσαμε, τολμήσαμε, σχεδιάσαμε, δημιουργήσαμε, είμαστε πλέον έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι γιατί έχουμε όλοι μας μία οφειλή. Μία οφειλή στον άνθρωπο. Επίκεντρό μας είναι ο άνθρωπος. Γιατί, κυρίες και κύριοι, οι άνθρωποι δεν είναι αριθμοί. Είναι άνθρωποι. Ο Δήμαρχος δεν είναι ούτε πρωθυπουργός ή ούτε ένας βουλευτής, ώστε να είναι κλεισμένος μέσα στο γραφείο του. Ο Δήμαρχος πρέπει να βρίσκεται και να ζει την καθημερινότητα της πόλης του. Πρέπει να είναι δίπλα στον άνθρωπο και να φουγκάζεται τα προβλήματά του. Ο Δήμαρχος πρέπει να έχει ως εφόδια την εμπειρία, τη γνώση, την κατάρτιση και την επαγγελματική του σταδιοδρομία. Φίλες και φίλοι, ξεκινήσαμε γιατί ήρθε η στιγμή να διαμορφώσουμε εμείς οι ίδιοι το παρόν και το μέλλον μας, έχοντας ως οδηγούς τις αρχές μας, τις αξίες και τα ιδανικά μας, τις ιδέες μας, τις παραδόσεις μας. Ξεκινήσαμε και προχωράμε όλες και όλοι μαζί, ενωμένοι, δυνατοί, αισιόδοξοι, επενδύοντας στην περηφάνεια και τις προτάσεις μας. Συνδημότες μου, εμείς ξεκινήσαμε αντίστροφα. Δεν ακολουθήσαμε την πεπατημένη. Τι γινόταν και τι γίνεται στον τόπο μας μέχρι σήμερα. Ο κάθε υποψήφιος δήμαρχος λειτουργεί με μια συγκεκριμένη λογική και στελεχώνει το ψηφοδέλτιό του με ένα και μοναδικό κριτήριο, μετρώντας το πλήθος των ψήφων που μπορεί να έχει ο καθένας, χωρίς κανένα πρόγραμμα, χωρίς κανένα στρατηγικό σχεδιασμό. Τους παρουσιάζει δε και ως τρόπαια. Λες και οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν ξεχωριστή προσωπικότητα. Εμείς αντίθετα διαλέξαμε το δύσκολο δρόμο. Το δρόμο της δημιουργίας και της σύνθεσης. Η Ελλάδα αλλάζει και μαζί της αλλάζει και η τοπική αυτοδιοίκηση. Όσοι θα διοικούν τους Δήμους από εδώ και στο εξής, θα πρέπει να προσπαθήσουν σκληρά για να επιτευχθούν οι στόχοι. Το σκηνικό, όπως έχει διαμορφωθεί, απαιτεί πλέον αυξημένη κατάρτιση, αυξημένες γνώσεις, μα πέρα και πάνω απ' όλα επιστημονική προσέγγιση των πραγμάτων. Με αυτά τα κριτήρια ξεκινήσαμε κι εμείς. Πρώτα, κάναμε μια ανάλυση της ισχύουσας κατάστασης της Παιανίας και των γλυκών νερών. Στη συνέχεια, φτιάξαμε το πρόγραμμά μας. Ένα στρατηγικό σχεδιασμό για το Δήμο Παιανίας, ο οποίος χωρίζεται σε 7 άξονες, τους οποίους θα σας αναλύσω στη συνέχεια. Ένα επιχειρησιακό σχέδιο πενταετίας, το οποίο χωρίζεται σε μονοετή σχέδια δράσης, θέτοντας βραχυπρόθεσμους, ρεαλιστικούς, υλοποιήσιμους στόχους μέσα σε συγκεκριμένα χρονοδιαγράμματα. Σχεδιάσαμε ένα σύγχρονο οργανισμό εσωτερικής υπηρεσίας του Δήμου με υπηρεσίες, διευθύνσεις και τμήματα που θα έχουν πλέον διακριτές αρμοδιότητες. Και τέλος, σχεδιάσαμε ένα στρατηγικό σχέδιο διοίκησης ανθρώπινου δυναμικού, έχοντας ως στόχο μια λειτουργική και ευέλικτη διοικητική διάρθρωση. Και ύστερα, κάνοντας όλα αυτά, ήμασταν έτοιμοι να ανοιχτούμε στον κόσμο. Να ανοιχτούμε στον κόσμο και να επικοινωνήσουμε το πρόγραμμά μας, τις θέσεις μας και τις αξίες μας. Και στη συνέχεια, να καλέσουμε τον κόσμο, όλους εσάς, σε όλο αυτό να μας κρίνετε και να μας προτείνετε. Φίλες και φίλοι, εμείς έχουμε θέσει τους βασικούς άξονες. Σας καλούμε να συμμετέχετε και να συνδιαμορφώσετε μαζί μας, γιατί κανένας δεν ξέρει τα προβλήματα της περιοχής καλύτερα από εσάς. Όμως, θα ήθελα να ξέρετε ότι εμείς έχουμε βάλει κάποιες κόκκινες γραμμές. Σε εμάς δεν χωράει το παλιό.
Το πελατειακό, το παλαιοκομματικό. Δεν έχουμε καμία σχέση με το χθες, αλλά μόνο με το παρόν και το μέλλον. Η παλαιολιθική νοοτροπία των πελατειακών σχέσεων και του ρουσφετιού έφεραν τον τόπο μας και την πατρίδα στη σημερινή κατάσταση. Ο τόπος μας έχει ανάγκη από νέες δομές, καινοτόμες προτάσεις, νέα νοοτροπία και μαζική συμμετοχή. Εξωστρέφεια, διαφάνεια, λογοδοσία, αξιοκρατία παντού. Επίσης, θέλω να ξέρετε κάτι. Η κίνησή μας δεν εξαρτάται από τίποτα και από κανέναν. Δεν έχει σχέση άμεση ή έμεση με κανένα κόμμα και με κανένα πολιτικό φορέα. Κανένα κόμμα δεν ξέρει τα προβλήματα του τόπου μας. Κανένα κόμμα δεν χωρά στην τοπική αυτοδιοίκηση. Κομματική μας σημαία είναι η σημαία της πόλης μας. Αγαπητοί φίλες και φίλοι, συνδημότες μου, εμείς ένα πράγμα θέλουμε μόνο να κάνουμε. Να επενδύσουμε στο απλό, στο καθημερινό και να βάλουμε στο επίκεντρο τον άνθρωπο. Θέλουμε να εφαρμόσουμε ένα σύγχρονο στρατηγικό σχεδιασμό για το Δήμο Παιανίας Γλυκών Νερών, έχοντας ως εφόδια την εμπειρία, τη γνώση, την κατάρτιση και την επαγγελματική μας σταδιοδρομία. Για να εφαρμοστεί όμως ένα στρατηγικό προγραμματικό σχέδιο, θα πρέπει να υπάρχουν 3 συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Χωρίς αυτές, ό,τι και να σχεδιάσουμε, ό,τι και να αρωματιζόμαστε, δεν θα καταφέρουμε απολύτως τίποτα. Και αυτές οι προϋποθέσεις είναι συγκεκριμένα και ιεραρχικά οι εξής. Πρώτον, αλλαγή νοοτροπίας των διοικούντων, του Δημάρχου και των Δημοτικών Συμβούλων. Ο ερετός πρέπει να είναι ο πολιτικός προϊστάμενος του Δήμου που θα χαράσει τη στρατηγική και τις τακτικές του Δήμου. Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να εμπλέκεται σε ρόλους για τους οποίους είναι υπεύθυνες οι υπηρεσίες. Αυτό δηλαδή που γίνεται μέχρι σήμερα. Οι ερετοί αντικαθιστούσαν τις υπηρεσίες με σκοπό τη σύναψη πελατειακών σχέσεων, ώστε να κάνουν τους δημότες να νιώσουν υποχρεωμένοι προς αυτούς. Δεύτερη προϋπόθεση. Αλλαγή στον τρόπο διοίκησης του εργατικού δυναμικού του Δήμου. Εφόσον έχουμε αλλάξει εμείς, τότε θα εφαρμόσουμε ένα μοντέλο οριζόντιας διοίκησης των εργαζομένων. Στα πλαίσια δηλαδή του ότι όλοι είμαστε συνεργάτες, αλλά έχουμε διακριτούς ρόλους. Όπως προανέφερα και πριν, ήδη έχουμε σχεδιάσει ένα οργανισμό εσωτερικής υπηρεσίας με διευθύνσεις, υπηρεσίες και τμήματα που θα έχουν διακριτές αρμοδιότητες, καθώς επίσης και ένα στρατηγικό σχέδιο διοίκησης ανθρώπινου δυναμικού, έχοντας ως στόχο μια σωστή, λειτουργική και ευέλικτη διοικητική διάρθρωση. Ο καθένας πλέον θα γνωρίζει το ρόλο του και τι πρέπει να κάνει. Τρίτη προϋπόθεση. Έχοντας εφαρμόσει τον παραπάνω σχεδιασμό περί αλλαγή του τρόπου διοίκησης, προχωράμε στην αλλαγή της σχέσης δημότη και δημοτικής αρχής. Παρέχουμε ταυτόχρονα στους δημότες ένα σύγχρονο πακέτο υπηρεσιών και στοχεύουμε μεσοπρόθεσμα στην αλλαγή αυτή της σχέσης του δημότη και της δημοτικής αρχής. Δεν επιθυμούμε βέβαια να μετατραπεί σε απρόσωπη, αλλά σε μια σχέση που θα διέπεται από επαγγελματισμό, εξαλείφοντας την πελατειακή νοοτροπία.